Shine bright like a diamond. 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 Fine light in the beautiful sea. I chose to be happy. You and I, we're like diamonds in the sky. You're a shooting star I see, a vision of ecstasy when you hold me. Γεια σας και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Είμαι η Σουζάνα και σήμερα έχουμε καινούριο beauty νέο, για το οποίο είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένη. Όπως σίγουρα είδατε και στα social media μου, όσοι με παρακολουθείτε και εκεί, όσοι δεν με παρακολουθείτε, παγιάνετε βρε παιδιά, παγιάνετε. Επιτέλους ήρθαν τα Fenty Beauty στην Ελλάδα, ήρθαν στα Sephora αποκλειστικά τα Fenty Beauty, δηλαδή τα καλλιτικά της Rihanna. Έχει περάσει ένας χρόνος από τότε που κυκλοφόρησαν, κλείσαν πρόσφατα ένα χρόνο και εσκεμμένα δεν είχα κάνει κάποιο review, δεν είχα πάρει κάποιο προϊόν, δεν είχα κάνει τίποτα σχετικό με Fenty Beauty στο κανάλι, γιατί ήξερα ότι δεν θα αργήσει αυτή η ώρα που τα Sephora θα φέρουν τα Fenty Beauty στην Ελλάδα. Οπότε λοιπόν, γιατί να ταλαιπωρούμαστε και να τα αγοράζουμε από το εξωτερικό, να περνάνε τελωνία, να μην περνάνε τελωνία, να αναρωτιόμαστε τέλος πάντων για αυτά τα τελωνία, έκανα λίγη υπομονή, κρατήθηκα και εγώ μαζί με εσάς και κρατάω το πρώτο τσαντάκι μου Fenty Beauty by Rihanna. Για αυτούς τους λίγους που ίσως δεν ξέρουν, τα Fenty Beauty είναι το beauty brand της Rihanna. Fenty είναι το επίθετο της Rihanna, για όσους δεν το γνωρίζετε. Πριν ένα χρόνο έκανε τα δικά της καλλιτικά, η Rihanna, και έκανε χαμό, παντού υπάρχουν reviews, παντού πριν ένα χρόνο έβλεπες παντού για αυτό το foundation που βγαίνει σε 40 αποχρώσεις και είναι καλλιτικό, δεν είναι καλλιτικό. Γενικότερα υπήρξαν πάρα πολλά βίντεο στο YouTube, πάρα πολλά reviews σχετικά με Fenty Beauty. Θέλω να σας πω ότι δεν έχω δει ούτε ένα, γιατί δεν ήθελα να είμαι προκατηλημένη. Απλά διάβασα πάρα πολλά πράγματα για συγκεκριμένα προϊόντα τα οποία έχω σε αυτό το σακουλάκι. Επέλεξα να πάρω από τα Sephora, γιατί υπήρχαν 2-3 προϊόντα που αναγκαστικά έπρεπε να δοκιμάσω. Οπότε λοιπόν, δεν είμαι προκατηλημένη, δεν είμαι προειδεασμένη, δεν έχω ιδέα πώς εφαρμόζονται τα προϊόντα στην επιδερμίδα. Υπάρχουν, σας είπα, 2-3 τα οποία τα έχω ξαναδεί και τα έχω διαβάσει και σε site περιοδικά και τα πήρα για να τα δοκιμάσουμε μαζί. Το λανσάρισμα των Fenty Beauty έγινε μία Τετάρτη, ήταν ή μία Πέμπτη, σε ένα πολύ exclusive event στο Γκάζι. Θα σας βάλω κάποια πλάνα και από το event. Περάσαμε πραγματικά πάρα πολύ ωραία, ένας μαγευτικός χώρος. Εκεί είδα για πρώτη φορά τα προϊόντα στα χέρια μου. Υπήρχαν make-up experts της Fenty Beauty που μας βάψανε, μας βάλαν glitter, μας βάλαν τα πάντα. Ακόμη και εκεί προσπάθησα γενικότερα να μην πάρω πάρα πολύ μεγάλη ιδέα, γιατί ήθελα αυτό το βίντεο να είναι και first impressions. Βεβαίως και είδα στο exclusive event της Fenty Beauty με τα Sephora και πάρα πολλά κορίτσια, φιλινάδες, youtubers που περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Και αφού τελειώσαμε με αυτό το throwback από το event, ήρθε η ώρα να ανοίξω το σακουλάκι μου και όπως θα είδατε και στον τίτλο, κανόνισα για εσάς και giveaway, γιατί πραγματικά ήταν ένα από τα πιο δύσκολα giveaways για να κανονίσω αυτό, αλλά μείνετε μέχρι το τέλος του βίντεο για να μάθετε τα πάντα. Και ξεκινάμε. Έχω πάρα πολλά προϊόντάκια που ήθελα να δοκιμάσω. Τα έχω εδώ πέρα στα κουτάκια τους. Όλα. Και πραγματικά σας λέω, δεν έχω τεστάρει τίποτα ακόμη. Θα ξεκινήσω βεβαίως με το διάσημο πλέον Primer Pro Filter. Αυτό εδώ. Εντάξει παιδιά, δεν έχω να πω τίποτα για αυτές τις συσκευασίες. Ειλικρινά δεν υπάρχουν, έτσι, είναι σαν κοσμήματα για το μπουντουάρ. Έχω ακούσει πάρα πολύ καλά λόγια, ότι είναι ένα από τα πιο ωραία primer. Αυτή εδώ είναι η υφή του. Έχει και μια ωραία μυρωδιά πούδρας. Πολύ ωραία μυρωδιά. Γενικότερα αυτό που νιώθω είναι ότι είναι πάρα πολύ ανάλαφρο, έχει και, δεν έχει μόνο μυρωδιά πούδρας, έχει και αίσθηση έτσι
πουδρένια στο δέρμα. Θα δούμε στη συνέχεια τα αποτελέσματα στο μακιγιάζ, αλλά γενικά αυτό που μου αρέσει μέχρι στιγμής είναι ότι είναι πάρα πολύ ανάλαφρο, γιατί εγώ ξέρετε ότι δεν μπορώ τα πάρα πολύ βαριά προϊόντα. Ακόμη και primer όταν χρησιμοποιώ πρέπει να είναι ανάλαφρο, αν είναι πολύ βαρύ, αν καλύπτει πάρα πολύ τους πόρους, πάντα υπάρχει προβληματάκι με την επιδερμίδα μου και το καταλαβαίνω αργά ή γρήγορα. Συνεχίζω. Δεν θα συνεχίσω με το foundation, πρέπει να βάλω concealer. Θέλω τόσο πολύ να δοκιμάσω το foundation. Κρατιέμαι όμως, γιατί ναι, πρέπει να βάλω concealer. Κοπέλα μου, είναι αυτά εδώ τα stick που μπορούν να φορεθούν και σαν foundation και σαν concealer. Ξεχάστε ότι τα νύχια μου είναι σε αυτήν την κατάσταση, ακόμη δεν έχω προλάβει να κάνω manicure. Αυτή εδώ είναι η υφή και λέγεται ότι είναι αρκετά matte. Αυτή είναι η απόχρωση linen. Θα σας τα γράψω και όλα από κάτω. Έχω κρατηθεί πάρα πολύ να μην δω reviews, να ξέρετε, πάρα πολύ. Έχουν πάρει πολλά τα αυτάκια μου, αλλά δεν έχω δει τίποτα, σαν να ζω σε άλλο κόσμο. Το τίγκαρα στο concealer, το τίγκαρα, όχι αστεία πράγματα. Και θα χρησιμοποιήσω setting spray, αυτό είναι από τα Sephora, σας το έχω ξαναδείξει σε άλλο βίντεο. Πολύ ωραίο setting spray. Λοιπόν, το concealer Pavla Stick Foundation είναι πάρα πολύ σταθερό και πάρα πολύ matte, δηλαδή φαντάζομαι ότι θα είναι πάρα πολύ ωραίο για πολύ λιπαρές επιδερμίδες. Εγώ τα πήρα όλα από το e-shop, εκτός από κάποια που ήταν στο PR πακέτο. Κάποια πράγματα τα πήρα και από το e-shop, οπότε δεν είμαι σίγουρη και για τις αποχρώσεις μου. Γι' αυτό λοιπόν και ήρθε η ώρα να δοκιμάζω το διασημότερο ίσως foundation. Τον τελευταίο καιρό, το foundation Fenty Beauty, βγήκανε 40 αποχρώσεις. Μία για τον καθένα. Ελπίζω και ευελπιστώ να είμαι τυχερή και να έχω πάρει τη σωστή απόχρωση. Είναι η 240. Φαίνεται να είναι ok. Θα τη δοκιμάσω. Και όμως παιδιά, είναι πολύ σωστή η απόχρωση. Και πάρα πολύ ωραία κάλυψη. Δεν έχω βάλει πάρα πολύ προϊόν. Και βέβαια είναι φανερό ότι χτίζεται. Εγώ ξέρετε ότι δεν αγαπώ την πολύ βαριά κάλυψη, αλλά νομίζω ότι όπως το βλέπω και όπως το αισθάνομαι πάνω μου, ότι μπορεί να χαρίσει και έντονη κάλυψη. Αυτό που μου αρέσει είναι ότι έχει την ίδια σύσταση με το primer, κάπως έτσι το νιώθω. Σαν να έχει την ίδια σύσταση με το primer, γιατί κάνει αυτό το αυτό το πουδρένιο αποτέλεσμα, έτσι νιώθω. Δηλαδή ενώ στην αρχή το βάζεις και έχει μια υγρή αίσθηση, όσο ταμπονάρεις, στεγνώνει και αματάρει. Και θεωρώ ότι όσο βάζεις, τόσο καλύπτει. Για εμένα αυτή τη στιγμή η κάλυψη είναι super, μέχρι εδώ. Αλλά θα βγάλουμε λίγο παραπάνω και το στάλουμε. Λοιπόν, αυτό ακριβώς που σας είπα και πριν, αυτό ακριβώς νιώθω. Αφήνει ένα ωραίο πουδρένιο αποτέλεσμα, χωρίς να το νιώθεις να κολλάει, χωρίς να το νιώθεις βαρύ στην επιδερμίδα. Νιώθω δηλαδή ότι είναι foundation σαν second skin, σαν να κάνει δηλαδή δεύτερο δέρμα, χωρίς να βαραίνει το δέρμα. Και όσο βάζεις, βλέπω και νιώθω ότι καλύπτει. Έχει πάρα πολλές αποχρώσεις και τυχαία πέτυχα και τη δικιά μου. 240. Και αφού άφησα και για λίγο το foundation έτσι να ξεκουραστεί και να στεγνώσει, έχω να σας πω ότι πραγματικά το αποτέλεσμα που δίνει είναι άξιο εκατομμυρίων reviews. Αυτή τη στιγμή καταλαβαίνω γιατί υπήρχαν τόσα reviews γύρω από αυτό το foundation. Είναι πολύ σταθερό, είναι πολύ έτσι ωραίο, πραγματικά σαν να κάνει δεύτερο δέρμα και αφήνει αυτή την πουδρένια αίσθηση που μου αρέσει πάρα πολύ και το άφησα τουλάχιστον μισή ώρα. Έκανα μισή ώρα break. Έφτιαξε λίγο το φώτα. Εντάξει, τα πούμε. Αλήθεια. Συνεχίζω με το μακιγιάζ των ματιών λοιπόν και θα χρησιμοποιήσω μία παλέτα, highlighter παλέτα, ένα duo highlighter, το Freestyle Highlighter Duo Killa Water Foil, που έχει αυτά τα δύο έντονα χρώματα. Είμαστε. Αυτά είναι highlighters και αυτά θα βάλω στα μάτια μου. Δεν έχω ξαναδοκιμάσει το eye look. Μου είπατε ότι θέλετε χρώμα, μου είπατε ότι θέλετε έτσι ένταση. Οπότε why not, θα το δοκιμάσουμε τώρα. Να βάλουμε έτσι πολύ έντονα χρώματα, μιας και γενικά δεν το συνηθίζω. Οπότε λοιπόν θα πάρω τα εργαλειάκια μου, τα σωστά πινέλα μακιγιάζ, γιατί για τέτοια έντονα eye looks νομίζω ότι τα πινέλα είναι το πιο σημαντικό. Οπότε λοιπόν θα πάρω τα σωστά πινέλα και καθίστε να σκεφτώ τι θα γίνει με αυτά τα χρώματα.
Θα χρησιμοποιήσω αυτήν εδώ την απόχρωση Mimosa Sunrise στην εξωτερική γωνία. Και θα πάρω τη mauve απόχρωση, η οποία ονομάζεται Sangria Sunset. Τι ωραία ονόματα! Και για να τη βάλω εσωτερικά. Και έπειτα ξαναπαίρνω ένα blending brush για να κάνω ωραίο blend αυτά τα δύο έντονα χρώματα. Και ένα λεπτό λιπονιλάκι για να δώσω έμφαση στην εσωτερική γωνία. Έχετε δίκιο τελικά, παιδιά, για τα έντονα χρώματα. Πρέπει να το τολμάμε λίγο, Και θα το φτιάξω στη συνέχεια αφού κάνω και το άλλο μάτι. Και ξέρω ότι αυτό το μακιγιάζ είναι έξτρα, μου αρέσει πάρα πολύ. Δεν το περίμενα ότι θα μου άρεσε τόσο πολύ να βάλω μauve σκιά. Δεν είναι σκιά, είναι highlighter το οποίο χρησιμοποίησα σαν σκιά. Αλλά δεν το περίμενα ότι ένα τόσο έντονο mauve μακιγιάζ θα μου άρεσε τόσο πολύ. Στην πραγματικότητα θα τελείωνα εδώ το μακιγιάζ των ματιών. Αλλά έλα μου που στο PR πακέτο υπήρχε αυτό εδώ το στυλό eyeliner Fenty Beauty, που δεν μπορώ να μην το χρησιμοποιήσω, δηλαδή παιδιά, ειλικρινά δεν μπορώ να μην το χρησιμοποιήσω. Φαίνεται το πινέλο να είναι τέλειο, οπότε δεν γίνεται να μην το χρησιμοποιήσω. Οπότε θα βάλω και eyeliner. Rihanna είναι αυτή, μπορούμε να είμαστε λίγο πιο έξτρα γενικά, έτσι, μπορούμε. Εντάξει, πραγματικά, σε αντίθεση με την τελευταία φορά που νομίζω ότι σας έδειξα eyeliner και ήταν fail, αυτό είναι μαγεία. Μπαμ, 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 πολύ γρήγορα στεγνώνει, πολύ γρήγορα μπήκε έγινε η γραμμούλα. Θέλει βέβαια κάποια διόρθωση και κάποιες λεπτομέρειες, αλλά η βασική γραμμή πήγε πάρα πολύ εύκολα. Οπότε συνεχίζω να διορθώνω εδώ, να το κάνω λίγο πιο ωραίο και συνεχίζω και με το άλλο μάτι. Καταλαβαίνετε ότι ένα τέτοιο μακιγιάζ ήθελε έξτρα μάσκαρα. Ειλικρινά δεν έχω λόγια για αυτό εδώ το eyeliner. Έκανε τα πάντα ευκολότερα. Ακόμη και τη λεπτομέρεια με ένα τσικ τη διόρθωσα. Ειλικρινά είμαι ενθουσιασμένη με το eyeliner. Και επίσης είμαι ενθουσιασμένη με το πόσο το mauve ταιριάζει με το mauve background μου, αλλά και πόσο το mauve μου αρέσει στα μάτια μου. Που δεν θα έβαζα υπό άλλες συνθήκες, αν δεν είχα αυτό το highlighter duo της Rihanna, της Riri, δεν θα το έβαζα και έπιασα τα μαλλιά γιατί μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το eye look. Ειλικρινά, έχω ενθουσιαστεί. Συνεχίζω όμως με το υπόλοιπο μακιγιάζ και έχω και άλλα highlighters, παιδιά, και δεν ξέρω τι να χρησιμοποιήσω. Να χρησιμοποιήσω αυτό εδώ το stick ή να χρησιμοποιήσω το Trophy Wife, που είναι ίσως το πιο γνωστό και διάσημο highlighter αυτή τη στιγμή, όχι από τη συλλογή της Rihanna, από τη Fenty Beauty, γενικά το διασημότερο highlighter ever. Και να σας πω κάτι, όσο έξτρα και αν βγει αυτό το μακιγιάζ δεν με απασχολεί, γιατί θέλω να το δοκιμάσω όλα, οπότε θα βάλω λίγο bronzer και λίγο rouge, ίσως ούτε καν bronzer, λίγο rouge, έτσι απλά, για να πάρω λίγο χρωματάκι, και θα την κάρω στο highlighter. Πού είσαι Ευελίνα να με δεις, πού είσαι Ευελίνα. Ξέρετε, όσοι ξέρετε, η αδερφή μου λατρεύει το highlighting. Σήμερα, αν ήταν εδώ, θα ήταν υπερήφανη για εμένα, γιατί έχω βάλει highlighter στα μάτια, θα βάλω highlighter παντού. Παρένθεση, δεν υπάρχει το πόσο σταθερό είναι αυτό το foundation. Είναι σαν να έχω βάλει πούδρα. Βάζω έτσι λίγο χρώμα, λίγο ρούζ, ό,τι να είναι, ίσα ίσα για να μπορέσει να πέσει από πάνω το Trophy Wife και να γίνει δουλίτσα, να μην είμαι χλωμή.
Και ήρθε η ώρα, παιδιά, του Trophy Wife. Θα χρησιμοποιήσω αυτή την πινελάρα, αυτό το πινέλο που είναι για να μπαίνει έτσι ακριβώς το highlighter στα μάγουλα, εκεί που πρέπει να μπει τέλος πάντων, αυτό το πινέλο. Αυτό ήταν κάτι που ζήλευα, το περίμενα πώς και πώς. Αφενός, τι ωραίες αποχρώσεις, τι ωραία χρώματα, τι ωραίες συσκευασίες. Αυτό το πινέλο έχει δημιουργηθεί για να μπαίνει τικ σωστά το highlighter. Θα χρησιμοποιήσω λοιπόν Trophy Wife, το οποίο θα μπορούσα να το βάλω και στα μάτια. Έχω δει πολλά eye looks με το Trophy Wife. Wow. Δεν έχω βάλει καν, δεν το έχω ακουμπήσει. Wow. Μπορούσε να γίνει πραγματικά και ένα πολύ ωραίο λαμπερό μακιγιάζ ματιών με το Trophy Wife μόνο. White. Εν τω μεταξύ, όταν γυρνάς, λες πω πόσο έντονο. Αλλά όταν είσαι έτσι, απλά είναι λαμπερό. Και να σας πω κάτι, θα βάλω λίγο Trophy Wife στην εσωτερική γωνία. Πολύ λίγο, η τζαφινιά. Μας έφτιαξες, Ρίρι. Εντάξει, παιδιά, πραγματικά δεν έχω πολλά να πω. Συγγνώμη που κοιτάζω συνέχεια εκεί, είναι το monitor και δεν μπορώ να συνηθίσω αυτό το highlighter. Ειλικρινά δεν μπορώ να το συνηθίσω. Είμαι εκστασιασμένη. Έχω κι άλλα πράγματα. Που δεν μπορώ να τα βάλω πια σε όλο αυτό το μακιγιάζ. Αλλά πριν ολοκληρώσω το μακιγιάζ μου, θέλω να σας μιλήσω για αυτήν εδώ την πούδρα. Είναι bloating powder, δηλαδή, τι σημαίνει bloating powder θα μου πεις. Είναι λευκή πούδρα. Λευκή πούδρα που ταιριάζει δηλαδή σε όλες τις επιδερμίδες και είναι για να τη χρησιμοποιείς όταν θα είσαι πολλές ώρες στο δρόμο, τικ, απορροφάει τη λιπαρότητα. Τη δοκίμασα στο event, όπου στο event της Fenty Beauty τον Sephora πήγα μετά από ώρες γυρίσματος, δηλαδή ώρες, και ήμουνα πραγματικά, γυάλισα όσο δεν γυάλισα ποτέ, και πραγματικά η κοπέλα εκεί πήρε ένα πινελάκι και απλά το ακούμπησε και εξαφανίστηκε η γυαλάδα. Σε αυτό το μακιγιάζ στη συγκεκριμένη περίπτωση δεν θα το βάλω, γιατί τόσο highlighting είναι κρίμα να πάει χαμένο, αλλά πραγματικά αυτό είναι ένα από τα must have. Αν θέλετε να πάρετε δηλαδή 2-3 πράγματα, αυτό θα σας έλεγα να είναι ένα από αυτά τα 2-3 πράγματα. Και συνεχίζω για να ολοκληρώσω αυτό το μακιγιάζ υπερπαραγωγή που θα έχουμε να το θυμόμαστε σε αυτό το κανάλι, έτσι. Θα έχουμε να το θυμόμαστε αυτό το σημερινό, το Riri Makeup. Συνεχίζω με χείλη και στα χείλη τώρα έχω πολλούς ενδιασμούς, γιατί έχω 3 προϊόντα. Έχω αυτό εδώ, που είναι gloss, από τα best seller. Έχω βεβαίως το Stana Lip Paint, και δώστε προσοχή σε αυτό που σας δίνω, είναι το Universal κόκκινο. Το κόκκινο που ταιριάζει σε όλες, θεϊκό πινελάκι, θεϊκή απόχρωση, ένα από τα top επίσης προϊόντα της Fenty Beauty, έχει γίνει διάσημο αυτό εδώ. Και με το πινελάκι του και η απόχρωση, θα σας τη δείξω. Εγώ ξέρετε πόσο λατρεύω τα κόκκινα. Σε αυτή την περίπτωση όμως νομίζω ότι δεν θα βάλω αυτό, γιατί πάρα πολύ έντονο το μακιγιάζ για να βάλω και κόκκινο κραγιόν. Αλλά έχετε το στο νου σας, γιατί έχω να σας πω 2 πράγματα για αυτό στο τέλος του βίντεο. Θα χρησιμοποιήσω αυτό εδώ το matte lipstick, το οποίο έχει έτσι μια ωραία γήινη απόχρωση. Ξέρετε ότι μου αρέσουν πολύ οι γήινες αποχρώσεις στα χείλη, και αυτή τη στιγμή με τόσο έντονα μάτια και τόσο highlighting νομίζω ότι μόνο κάτι τέτοιο θα τέριαζε. Wow. Επίσης θέλω να σας πω ότι αυτές οι αποχρώσεις έχουν επιστρέψει full. Οτιδήποτε κάνει σε 90s, καφέ κραγιόν, έντονο περίγραμμα και όλα αυτά έχει επιστρέψει εντελώς, οπότε hello there. Θα γίνω στο αγαπημένο μου. Τώρα, παιδιά, ειλικρινά δεν ξέρω τι έχετε να πείτε για αυτό το μακιγιάζ, δεν ξέρω τι έχετε να πείτε για αυτό το βίντεο, αλλά πραγματικά για εμένα τα προϊόντα της Rihanna ήταν μια αποκάλυψη. Πραγματικά συνειδητοποίησα πόσο μου αρέσει τελικά το χρώμα στο μακιγιάζ μου, και ελπίζω να άρεσε και σε εσάς. Σήμερα τολμήσατε, γιατί μου είχατε πει και από τις προάλλες ότι σας αρέσουν τα χρώματα, και εγώ δεν ξεχνώ και πήρα ό,τι πιο χρωματιστό υπήρχε για να βάλω στο ματάκι μου και στο highlighter μου, οπότε ελπίζω να σας άρεσε αυτή η αλλαγή και αυτή η διαφορά. Και πριν τελειώσει το βίντεο, σας έχω και ένα νέο που θα σας αρέσει ακόμη περισσότερο. Giveaway. Αυτό εδώ το κραγιόν, το οποίο θα το βάλω σύντομα σε ένα βίντεο, γιατί είναι πραγματικά ένα από τα καλύτερα κόκκινα που έχω βάλει ποτέ. Είναι και το κόκκινο που ταιριάζει σε όλες τις επιδερμίδες, σε όλες τις γυναίκες.
θα το κάνετε δικό σας. 3 τυχερές θα κερδίσετε το Stana Lip Paint, αυτό εδώ το κραγιόν που μοιάζει με κόσμημα πραγματικά και η απόχρωσή του είναι ιδανική, κόκκινη για ξανθές, μελαχρινές, σκουρόχρωμες, ανοιχτόχρωμες, όλες, οπότε όποια και αν το πάρει θα τις ταιριάζει. 3 τυχερές λοιπόν θα το κάνετε δικό σας και τα βήματα είναι απλά και γνωστά. Το πρώτο βασικότερο που πρέπει να κάνετε είναι subscribe στο κανάλι. Αν δεν έχετε κάνει subscribe στο κανάλι, παιδιά, δυστυχώς η συμμετοχή δεν ισχύει. Να αφήσετε comment στο βίντεο και να κάνετε like. Και όσες έχετε Instagram να κάνετε follow εμένα στο παπάκι Σουζάνα και τα Sephora στο παπάκι Sephora Greece. Θα σας τα γράψω και εδώ, θα σας τα γράψω και στο description box τα βήματα ακριβώς αυτά που πρέπει να κάνετε. Οι 3 νικήτριες θα ανακοινωθούν κάτω από αυτό το βίντεο σε ακριβώς μία εβδομάδα, πριν ανέβει δηλαδή το βίντεο της Τετάρτης. Και σε αυτό το σημείο θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τα Sephora που τα αγαπώ τόσο πολύ και τους ανθρώπους των Sephora αγαπώ τόσο πολύ, γιατί ήταν sold out από την πρώτη μέρα στο e-shop αυτό εδώ το κόσμημα για τα χείλη και μου δώσανε 3 και για εσάς, 3 προϊόντα και για εσάς και γενικότερα είναι ένα προϊόν που βγαίνει συνέχεια sold out. Όλα αυτά τα προϊόντα που σας έδειξα εγώ και ακόμα άλλα Fenty Beauty, πολλά άλλα Fenty Beauty θα τα βρείτε αποκλειστικά στο e-shop των Sephora αλλά και στα καταστήματα Sephora και μόνο εκεί θα τα βρείτε. Μόνο εκεί. Καλή επιτυχία με το διαγωνισμό, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο και αυτή η αλλαγή στο μακιγιάζ μου. Περιμένω πάντα τα σχόλιά σας και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι. Σας φιλώ.